και ο σωρινός ήταν δική μου ιδέα. Γιώργη, όλη Κρήτη γαμάει. Δεν ξέρω αν το ξέρεις. Μη μου κάνεις τον έξυπνο. Ποιος άνοιξε το δρόμο για τα όργια? Για τα ελεύθερα γαμισάκια μέσα στις παραλίες, Ποιος? Πιτσιρίκο, δεν έχεις τα περισσότερα να το συνεχίσεις αυτό. Το ξέρεις. Το ξέρω ότι είμαι μικροτσίζωνος, αλλά όχι και τόσο. Εδώ σου λέει θέλει πουτσα. Να, τόσο χοντρή. Και μικροτσούτσινος πρώτον. Και γκέι δεύτερον. Και θες και να σου γράψω? Πάρε τα αρχίδια μου, μαλάκα. Λες αυτό θα μας φέρει πιο κοντά? Γιατί ρε Γιώργη, δεν είμαστε κοντά. Δεν ξέρω πια ρε Σύφη. Ήθελα να σε γαμίσω, αλλά ξέρω ότι δεν θα καταλαβαίνεις πια. Καταλαβαίνω. Είχες κι εσύ παλιά συμπτώματα. Μουραγία, πόνος. Σ' ακούω τα βράδια που βογκάς από το πόνο. Ποιος είναι ρε Σύφη? Μήπως ο δονητής μου? Όχι τώρα Γιώργη, κάτι πιο μεγάλο. Κάποια στιγμή θα το χρειαστώ. Ελπίζω να είμαι ο πρώτος που θα μου το δώσεις. Τι παριστάνεις το γαμιά? Κάτσε. Σκέψου λογικά. Τόσα χρόνια σε γαμώ ρε Γιώργη. Τώρα θα σε άφηνα. Εμένα δεν θα με γαμάει κανείς πια στο χωριό. Αφού θέλει πουτάνα θα με βρει μπροστά της. Δεν θα σε πάρει τόσο εύκολα από μένα. Πάλι τον εαυτό σου σκέφτεσαι. Εσένα σκέφτομαι που θα κακοπερνάς. Εσύ με γάμα έχεις καλαμιές. Εσένα άφησα πρώτον από πίσω. Τι δουλειά έχεις τώρα με μια γυναίκα? Πατσαβούρα. Την παλιό κοκέτα. Περίμενε, μη τρέχεις. Δεν φταίει αυτή. Αυτή φταίει. Και τη μονή που την πέταξε. Ήμουν εκεί Σύφη. Όταν τη γάμαγες εσύ στο λάκι, όχι εμένα. Ήμουν εκεί και έβλεπα. Όσο σκέφτομαι ότι τη γαμάς που σε μένα και την κρυφοκολλιάζεις με μανία, θα τη σκοτώσω. Δεν ξέρω κι εγώ τι θα κάνω Σύφη αν σε ξαναδώ μαζί. Σκότωσέ με Σύφη. Κάνε με να νιώσω αληθινό πόνο όπως μ' αρέσει. Τι έγινε μωρή χαμούρα? Καινούργια κολπάκια? Έμαθα ότι πάλι πήρες ένα στρατόπεδο. Έλα μέσα, θέλω να σας ξεκαθαρίσω. Δεν μωρώ, πάω σπίτι, είμαι κουρασμένη. Έλα μέσα μωρή καριόλα. Πώς πλησιάζει ο Σύφης? Με τριαντάφυλλα, όπως και εμένα. Πες μου, σ' άρεσε? Ένας πούτσος ήταν. Έτσι σε πήρε? Στα 4? Έτσι νομίζεις? Όχι μόνο στα 4. Δεν ξέρω. Να ρωτιέσαι πώς έχω πάει. Μόνο στα 4 θα τον άφηνα. Έτσι νομίζεις? Πάλι πουσταρίνα. Σίγουρα. Αφού η μάνα σου ήταν πουτάνα. Πουτάνα θα είσαι κι εσύ. Μεγαλύτερη πουτάνα. Σκρόβα. Είσαι παλιάνθρωπος. Για μένα το λες αυτό, που ξέρεις ότι ο πατέρας μου πήρε δώρο την παρθενιά μου στα 12, Πες μου, θέλω να ξέρω. Αυτός άτυξε πρώτος. Στον έχω σε βαθιά πίσω. Πες μου, θα σε σκοτώσω. Θα σε κάνω τροφή για τα ψάρια. Άσε με, δεν με πήρε από το κόλλο. Μόνο από το μουνί με πήρε. Πίστεψέ με, σε παρακαλώ.